Royal Icing. Το Royal Icing είναι ένα λευκό γλάσο ζάχαρης με το οποίο μπορούμε να διακοσμήσουμε τα μπισκότα μας, κέικ, τούρτες και τα χριστουγεννιάτικα δεντρόσπιτα. Χρησιμοποιείται για επικαλύψεις, για περιγράμματα, για διάφορες διακοσμήσεις. Κάτω συστατικά είναι το ασπράδι αυγού, η ζάχαρη άχνη και ελάχιστος χυμός λεμονιού για τη σταθεροποίηση του μείγματος. Η σύστασή του μπορεί να είναι περισσότερο ή λιγότερο ρευστή ανάλογα με τη χρήση για την οποία προορίζεται. Ότι πολλοί δεν θέλουν να καταναλώσουν ομά αυγά, σε αυτή τη συνταγή χρησιμοποιούμε παστεριωμένο ασπράδι, το οποίο θα βρείτε εύκολα σε όλα τα σούπερ μάρκετ στα ψυγεία τους. Για αυτή τη συνταγή θα χρειαστούμε 60 γραμμάρια ασπράδι παστεριωμένο ή μη αυγού. Θα προσθέσουμε, αφού το χτυπήσουμε για λίγο, ένα κουταλάκι του γλυκού χυμό λεμονιού και δυνατή ταχύτητα του μίξερ μέχρι να γίνει μαρέγκα. Αυτή η διαδικασία χρειάζεται με το παστεριωμένο ασπράδι περίπου 10 λεπτά, ενώ με το απλό ασπράδι του αυγού αφρατεύει πολύ πιο γρήγορα και γίνεται μαρέγκα σε πολύ λιγότερο χρόνο. Θα χρειαστούμε να προσθέσουμε επίσης 400 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Προσθέτουμε τη ζάχαρη σταδιακά και ανακατεύουμε με σπάτουλα. Αυτό το κάνουμε για να μην γίνει η κουζίνα μας γιατί θα πεταχτεί άχνη παντού. Εφόσον λοιπόν τα ανακατέψουμε με τη σπάτουλα, κατόπιν θα το χτυπήσουμε στη δυνατή ταχύτητα του μίξερ για να ομογενοποιηθούν τα δύο υλικά. Αχύρευστο σαν γλάσο. Υπάρχουν τρεις υφές: απαλό, πυκνό και αραιό. Το πυκνό το χρησιμοποιούμε για να σχεδιάζουμε μικρές λεπτομέρειες όπως λουλούδια ή κόλλα για να ενώνουμε στρώσεις κέικ και διακοσμητικά. Το απαλό χρησιμοποιείται για το περίγραμμα και το σχεδιασμό με κορνέ και το αραιό χρησιμοποιείται για το γέμισμα περιγραμμάτων όπως παράδειγμα στο μπισκότο. Το Royal Icing έχει αρχικά λευκό χρώμα, αλλά μπορεί να χρωματιστεί με τα κοινά χρώματα ζαχαροπλαστικής και να δημιουργήσουμε έτσι μια μεγάλη χρωματική παλέτα. Οι διακοσμήσεις με Royal Icing στεγνώνουν όταν τις αφήνουμε στον αέρα. Είναι όμως ευαίσθητες στην υγρασία. Έτσι φροντίστε οι επιφάνειες που θα διακοσμήσετε να είναι στεγνές. Αφήστε τα μπισκότα ή τα κέικ να κρυώσουν πρώτα τελείως. Επίσης μην βάζετε αντικείμενα διακοσμημένα με Royal Icing στο ψυγείο γιατί θα απορροφήσουν υγρασία και θα λιωθούν. Βρίζουμε αν θέλουμε το γλάσο μας σε 3 μπολάκια, προσθέτουμε χρώματα ζαχαροπλαστικής της αρεσκίας μας. Εγώ εδώ χρησιμοποιώ χρώματα σε υγρή μορφή, μπορείτε να βάλετε όμως και χρώματα ζαχαροπλαστικής σε τζέλ ή χρώματα ζαχαροπλαστικής σε μορφή πάστας. Με την ρευστότητα, το πόσο αραιή η παχύ είναι το γλάσο και προσθέτουμε νερό ανάλογα με το τι θέλουμε να διακοσμήσουμε. Βάζουμε νερό, σταγόνες νερού κάθε φορά και ανακατεύουμε. Τοποθετούμε τα γλάσα μας κούλες ζαχαροπλαστικής. Αν θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε για κόλλα σε μπισκοτόσπιτο ή για το περίγραμμα των μπισκότων, τα αφήνουμε όπως είναι, δεν το αραιώνουμε καθόλου με νερό. Αν θέλουμε όμως να γεμίσουμε τα μπισκότα μας εκτός από το περίγραμμα, τότε αραιώνουμε τα υπόλοιπα γλάσα με λίγο νερό και κατόπιν ετοιμάζουμε τα μπισκότα μας ή ό,τι άλλο γλυκό θέλουμε να διακοσμήσουμε. Εγώ εδώ έχω πάρει ένα μπισκότο του εμπορίου και έχω βάλει το γλάσο, το οποίο αυτό δεν είναι αραιωμένο με νερό. Δεν είμαι και πάρα πολύ καλή στη ζωγραφική, έως καθόλου θα έλεγα. Παρ' όλα τα αυτά, η προσπάθεια δεν μετράει. Σε αυτό το σημείο θα σας πω ότι αν σας αρέσει το βίντεο κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, περιμένω τα σχόλιά σας και τις εντυπώσεις σας. Ελπίζω να προσπαθήσετε να το φτιάξετε, είναι πάρα πολύ εύκολο. Τώρα και με παστεριωμένο ασπράδι δεν υπάρχει κίνδυνος θέμα σαλμονέλας ή οτιδήποτε από το αυγό. Με μια οδοντογλυφίδα κλείνουμε τυχόν κενά ή φυσαλίδες που μπορεί να έχει το μπισκότο και παίρνουμε άλλο χρώμα για να ζωγραφίσουμε πάνω στο μπισκότο ένα δεντράκι, θα δείτε ότι κάνω εγώ εδώ. Τα μπισκότα στεγνώνουν σε θερμοκρασία δωματίου. Ό,τι παρασκευάζουμε δεν μπαίνει στο ψυγείο γιατί από την υγρασία θα λιωθεί το γλάσο, θα απορροφήσει η υγρασία και θα χαλάσει. Περισσέψει γλάσο μπορούμε να κάνουμε ζαχαρωτά, τα οποία θα στεγνώσουν και αυτά σε θερμοκρασία δωματίου ανάλογα τη ζέστη που έχει το σπίτι σας και αποθηκεύονται σε ένα μεταλλικό δοχείο. Και αν ακόμα θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε το γλάσο την μεθεπόμενη μέρα, το βάζουμε σε ένα σακουλάκι με zip ή σε ένα τάπερ το οποίο κλείνει με καπάκι. Αυτή ήταν η συνταγή μας για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε η συνταγή, κοινοποιήστε το βίντεο σε μια φίλη, ένα φίλο που μπορεί να τον ενδιαφέρει.
Σας ευχαριστώ που ήσασταν για άλλη μια φορά στην κουζίνα μου και παρακολουθήσατε και το βίντεο αυτό. Μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε καλά και να χαμογελάτε. Γεια σας!